Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, σύντροφοι Γενική Γραμματέα, αγαπημένη μας Μάγδα Φίσα, καλώς ήρθατε. Καλασονταμώσαμε για μία ακόμη φορά. Γιατί η Σεμίνα δεν θέλει να μας αφήσει ήσυχους. Και καλά κάνει. Γιατί φίλες και φίλοι, αυτή είναι η Σεμίνα Διγενή. Πολυτάλαντη, πρωτοποριακή, εκρηκτική, άφοβη, αεκίνητη ίδια και δεν νομίζω ότι μπορεί να αφήσει κανέναν σε ακινησία. Η αγαπητή μας Σεμίνα μετέτρεψε τις σπουδές στις πολιτικές επιστήμες από πολύ νωρίς σε δυνατή δημοσιογραφική πένα. Υπήρξε δραστήρια ελεύθερη ρεπόρτερ και αρθογράφος σε πολλές εφημερίδες, σε ραδιόφωνα και σε περιοδικά. Εμπνεύστηκε καινοτόμα τηλεοπτικά σόους, έστησε και θεατρικά site, σκηνοθέτησε, διάβαζα όλο το βιογραφικό εκεί, κατέβατο, ανέλαβε ολόκληρα καλλιτεχνικά project κλπ. Όταν το Νοέμβρη του 2018 αποφάσισε να κάνει κάτι ακόμα καινούριο. Να εκδώσει το πρώτο της βιβλίο, με τίτλο «Κίτρινο υποβρύχιο» και από τότε δεν σταμάτησε. Το Μάρτιο του 2020 εκδίδονται οι Απίθαρχοι. Το Σεπτέμβριο του 2021 και το Δεκέμβριο του 2022 ακολουθούν οι αποδελτιώσεις 1 και 2, ενώ το Δεκέμβριο του 2023 εκδόθηκε και η αποδελτίωση 3. Το 2022 κυκλοφόρησε επίσης το θεατρικό της έργο Φελισιτά. Το 2023 εκλέγεται βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος στο νότιο τομέα της Αθήνας και συνεχίζει ανάμεσα στις πολλές υποχρεώσεις της, βουλή, περιοδίες, στήλη στο ριζοσπάστη, να γράφει βιβλία. Το 2025 γράφει το μυθιστόρημα «Το ένδοξο σκοτάδι του Βοτανικού». Και σήμερα είμαστε εδώ με το καθοδόν. 15 μικρά μονόπρακτα. Κείμενα όπου πρωταγωνιστούν άνθρωποι γνώριμοι στον καθένα από εμάς. Χωρίς οι ίδιοι άνθρωποι. Έξω από το πολιτικό ορθό της TV ή το απελπισμένο μάτι αυτών που αφηγούνται εμάς χωρίς εμάς. Δεν είναι άνθρωποι στατιστικές. Είναι άνθρωποι που συναντάμε μέσα σε μια μεγαλούπολη όπως την Αθήνα. Με τους δικούς της ήρωες επιδιώκει να ξεσκεπάσει τον καθρέφτη μας. Όλες τις αιτίες και τις συνέπειες αποφάσεων δικών μας που παίρνουμε, μεγάλων ή μικρών. Χωρίς καμία διάθεση διδακτισμού, αλλά με αγωνία για τη μεγάλη συλλογική απόφαση που πρέπει να παίρνετε από αυτές τις μικρές καθημερινές και στις μεγάλες στροφές της ιστορίας. Στη σημερινή μας παρέα για αυτό το ταξίδι είναι οδηγοί μας, αγαπημένοι φίλοι της. Καλωσορίζουμε όπως εκ τούτου τις κυρίες Κατιάνα Μπαλανίκα, την κυρία Ευαγγελία Μουμούρη, την κυρία Μαριάννα Πολυχρονίδη και τον δημοσιογράφο μας, τον κύριο Σωτήρη Μπολάκη, που θα συντονίσει την εκδήλωση. Καλωσορίζουμε επίσης και την κυρία Μαρίνα Τσοκάνη, που θα συνοδεύσει τις τρεις κυρίες αργότερα στο πιάνο σε αγαπημένα τραγούδια για να ολοκληρωθεί όπως πρέπει η βραδιά. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ο τίτλος «Καθοδόν» από μόνος του κηρύσσει την κίνηση. Αυτή που δεν μπορεί να σταματήσει από το να πάει αυτός ή αυτή με όμικρον γιώτα στον προορισμό τους. Το παλιό, αυτό που μένει πίσω μας, χάνεται ως μικρογραφία για να γίνει τελικά μια κουκίδα. Τώρα, σήμερα, είμαστε εδώ, είμαστε έξω, σε έναν κόσμο που φλέγεται και σαπίζει, αλλά όλοι είμαστε καθοδόν. Για να ξεκινήσει επομένως όπως της πρέπει η βραδιά, παρακαλώ να δώσουμε το λόγο να χαιρετήσει ο σύντροφος Δημήτρης Κουτζούπας, Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Καλησπέρα και από μένα σε όλους και όλες. Κάθε που η Σεμίνα παρουσιάζει ένα νέο βιβλίο της, είναι πάντα μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Έτσι και το καθοδόν της σύγχρονης εποχής. Έχω βρεθεί σε πολλές παρουσιάσεις αυτών των μικρών διαμαντιών της Σεμίνας. Άλλα τα έχω προλογίσει, για άλλα έχω μιλήσει, σε άλλα απλά παρακολουθούσα τα τεκτενόμενα. Πάντα όμως όλα είχαν ουσία, αίσθημα και συναίσθημα, περιεχόμενο και μορφή διαλεκτικά δεμένα, συγκίνηση, αλλά και ιστορικό αποτύπωμα, ζώσα ανατρεπτική μνήμη. Αυτό εδώ όμως που κρατάμε στα χέρια μας, με συγκίνησε ιδιαίτερα για τους εξής λόγους. Θα το εξηγήσω ή θα προσπαθήσω να το εξηγήσω. Καταρχάς παρουσιάζεται στην Κεσαριανή, σε μια πολύ φορτισμένη περίοδο και δεν μπορούσε παρά να είναι η Κεσαριανή που φιλοξενεί την παρουσίαση αυτού του βιβλίου, αφού η Σεμίνα σε αυτό γράφει
για ανθρώπους που περπάτησαν στους δρόμους της Αθήνας, της Κεσαριανής, άλλων συνοικιών, στους δρόμους δηλαδή όπου είναι, όπως γράφει στον πρόλογο, χαραγμένα τρεξίματα διαδηλώσεων, βήματα εραστών, επαναστατών, ζητιάνων, νοικοκυρέων, παιδιών που έπαιξαν, ποιητών που τραγούδησαν, αλλά και χαφιέδων και αστυνόμων που πυροβόλησαν και άλλων που θα τους δείτε όταν το διαβάσετε. Δεύτερο, βρισκόμαστε στην Κεσαριανή λίγο καιρό μετά την αποκάλυψη της ύπαρξης των φωτογραφιών από την εκτέλεση των 200 παλικαριών κομμουνιστών στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, όπου μεταφέρθηκαν από το Χαϊδάρι και που αντίκρισαν το θάνατο με το κεφάλι ψηλά, τραγουδώντας και χορεύοντας, σαν τους αητούς φτερούγησαν στις στράτες, στέλνοντας το μήνυμα του ανυποχώρητου, του ασυμβίβαστου αγώνα για ανώτερα ιδανικά και αξίες. Και τούτες τις μέρες, με τον πόλεμο να μας χτυπάει για μια ακόμη φορά για τα καλά την πόρτα μας, ενώ μένεται ήδη στη γειτονιά μας, με την πιθανότητα ενός γενικευμένου τρίτου παγκοσμίου πολέμου να είναι περισσότερο ορατός από ποτέ μετά τη λήξη του δεύτερου, γίνεται ακόμα πιο σημαντική, πιο εμβληματική θα έλεγα η παρουσία μας εδώ απόψε σε αυτόν τον τιμημένο τόπο. Τρίτο, τους χαρακτήρες αυτού του έργου της Εμίνας δεν τους δημιούργησε η φαντασία της, η οποία έτσι κι αλλιώς είναι οριάζουσα, ανέκαθεν και στο διηνεκές. Όπως και η ίδια παραδέχεται στον πρόλογο, δεν είναι επινοημένοι χαρακτήρες, αλλά άνθρωποι που υπήρξαν, που υπάρχουν, κάποιους τους έζησε, τους γνώρισε. Κάποιοι είναι και κοινοί μας γνωστοί. Όταν διάβασα τον πρώτο μονόλογο, που αναφέρεται σε μια αγωνίστρια που ποτέ δεν λύγησε, ποτέ δεν παραστράτησε, χωρίς να αναφέρει το όνομά της, τη γνώρισα αμέσως. Η Σεμίνα μιλά για την Πότα Κακαβά, την αγωνίστρια, την κομμουνίστρια, τη γυναίκα με πολύχρονες φυλακές και εξορίες, με βασανιστήρια, μια μαχήτρια της ζωής, πανταχού παρούσα μέχρι το τέλος της ζωής της, πρωτοπόρα στην Καλαμάτα, στην Πελοπόννησο όπου δρούσε, στους δρόμους της Αθήνας όμως, στις διαδηλώσεις, στα φεστιβάλ της ΚΝΕ, στις πορείες, στα συνέδρια, πάντα έτοιμη για σκληρή κριτική για τις ελλείψεις και τις αδυναμίες μας, ακόμα και για τα κιλά που παίρναμε, να καταλάβετε, αλλά και ταυτόχρονα πολύ γλυκιά και ανθρώπινη, αναγνωρίζοντας την κούραση, την προσφορά κάθε ανθρώπου, κάθε συντρόφου στο μεγάλο αγώνα που δίνουμε για να ανθρωπέψει ο άνθρωπος. Και βέβαια προχωρώντας σε άλλους μονολόγους του βιβλίου, συναντάς άλλες μορφές εμβληματικές και αγαπημένες, στον 11ο μονόλογο, όπου και εκεί δεν αναφέρει το όνομά της, αλλά την αναγνωρίζεις αμέσως. Είναι η Μάγδα Φίσα, που είναι απόψε μαζί μας, που μαζί με όλο τον ελληνικό λαό και την νεολαία έδωσε έναν πολύ μεγάλο αγώνα κατά του φασισμού, κατά της εγκληματικής ναζιστικής οργάνωσης της Χρυσής Αυγής, αγώνας φυσικά που δεν πρέπει να σταματήσει, πρέπει να συνεχιστεί από όλους μας, από σύσσωμο τον ελληνικό λαό και την νεολαία. Μετά από αυτά, όταν η Σεμίνα μου ζήτησε να είμαι σήμερα εδώ και να πω δύο λόγια, δεν είχα κανένα δισταγμό, θα άφηνα ακόμα και κάποια άλλη επίσης σοβαρή δουλειά έτσι κι αλλιώς, για να βρίσκουμε εδώ μαζί σας και να μοιραστούμε αυτές τις στιγμές. Θα σταματήσω όμως εδώ, γιατί φαντάζομαι και οι υπόλοιποι συντελεστές σήμερα εδώ σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουν και για τις υπόλοιπες σελίδες, σελίδες γεμάτες συναισθήματα όμορφα για ανθρώπους που περπάτησαν και περπατούν στους δρόμους της Αθήνας, όχι σε όλες τις σελίδες, υπάρχουν και κάτι άλλες που δεν θέλεις ούτε να τους συναντάς καν. Θα τους δείτε, αλλά δεν θέλω καν να μιλήσω για αυτούς. Εγώ θα μιλήσω για ανθρώπους σαν όλους εμάς, σε αυτούς που αναφέρεται το βιβλίο, σαν όλους όσους και όσες έφυγαν, αλλά πάντα
είναι παρόντες, παρούσες, άνθρωποι που τους αγνοεί η τηλεόραση, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, συνολικά η αστική εξουσία δεν προβάλλει το ήθος, το μεγαλείο τους, προτιμώντας φτηνά καταναλωτικά λαϊκίστικα προϊόντα υποκουλτούρας και παρακμής. Γι' αυτό και εμείς, όπως και εκείνοι, τραγουδάμε, φωνάζουμε πως δεν καταδεχόμαστε να υψώσουμε το κεφάλι μας σαν στροφότη στα διαστήματα, γιατί τα άστρα είναι μακριά και η γη μας τόσο δα μικρή. Γιατί ό,τι και να είναι τα άστρα, εμείς τη γλώσσα μας τους βγάζουμε. Ακριβώς γιατί για μας το πιο εκπληκτικό, το πιο μυστηριακό, το πιο μεγάλο είναι πάντα ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίσει, ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Και αυτός ο άνθρωπος παρόλα αυτά σηκώνεται, περπατά μαζί μας στους δρόμους της Ελλάδας, στους δρόμους του κόσμου για να πάρουν τα όνειρα εκδίκηση. Καλοτάξιδο και αυτό το βιβλίο θα είναι σε μήνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή υγεία σε όλους και όλες και μιας και μπαίνουμε στη Μεγάλη Εβδομάδα, καλή Ανάσταση λαών. Καλησπέρα και από μένα. Επειδή σας λέω ότι έρχομαι κατευθείαν από το κανάλι, από τις ειδήσεις και ακούγοντας τον γραμματέα θα δώσω κι εγώ κάτι παραπάνω με την έννοια πια ότι τώρα αρχίζει και το μυαλό μου παίρνει τη σωστή του θέση μέσα όλα με τα εγκεφαλικά κύτταρα, γιατί άφησα ένα βίντεο για τον ΟΠΕΚΕΠΕ πίσω. Και θυμάμαι αυτόν τον μονόλογο της Σεμίνας, γιατί σε αυτό το βιβλίο όλος θα το διαβάζετε, θα ταυτίζεστε συνέχεια και θα θέλετε να τους ξαναδιαβάσετε τους μονολόγους. Και αν ποτέ ανέβουν και θεατρικά, θα θέλετε να τους ξαναβλέπετε και να τους ξαναβλέπετε. Έξω η διαδήλωση γράφει, αυτοί που φωνάζουν για να ακουστούν. Και να ακουστούν όχι μόνο οι ίδιοι, αλλά και όλοι όσοι δεν ακούγονται. Και αυτός που έχει τα κλειδιά της εξουσίας, όπως τον περιγράφει, μιλάει για την ευθύνη. Αναλαμβάνω την ευθύνη για τους πολλούς, κάνω ένα spoiler τώρα, σημαίνει ότι θα πάρω μέτρα, θα τιμωρήσω, θα κάνω. Δεν το λέω μοταμό. Αλλά για αυτόν είναι στη δικιά τους γλώσσα, λυπάμαι που στεναχωρηθήκατε. Επειδή αύριο θα έχουμε και μια δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη, ούτως ή άλλως για αυτό το σκάνδαλο. Τώρα, εισαγωγικά, ταυτίστηκα πάρα πολύ με αυτό το βιβλίο. Ξεκίνησα από το τέλος, γιατί το συνηθίζω, όταν μου έστειλα να το διαβάσω η Σεμίνα. Και εκεί είδα το μεγαλείο της μάνας. Και άρχισα μετά να το πιάνω από την αρχή, γιατί έχει ένα φοβερό κοριτσάκι που μιλάει εκεί στο τέλος. Ένα πραγματικά, αν το βρούμε αυτό το παιδί να παίξει αυτό το μονόλογο ή αυτό το ρόλο, θα είναι αποκαλυπτικό. Το σχεδιάζουμε. Ναι, τέλεια. Και είναι η μάνα. Και είναι η μεγάλη αγκαλιά της μάνας. Και διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, πέφτω σε μια άλλη μάνα, που είναι και ανάμεσά μας. Και είναι η Μάγδα η Φύσα. Και πραγματικά ανατριχιάζω που το λέω. Γιατί εγώ πάντα την Μάγδα Φύσα την έπιανα στα χέρια μου ως υλικό τηλεοπτικό για να μοντάρω. Και δεν ήμουν εκεί μπροστά ή στο εφετείο ή οπουδήποτε. Αλλά υπήρξα πειραϊκός συντάκτης τότε που γίνανε όλα όσα γίνανε. Και τους ξέρω όλους αυτούς που κάνανε το κακό. Η μνήμη δεν είναι αλυσίδα, είναι πηξίδα, λέει η Σεμίνα, σαν να είναι τα λόγια σου, Μάγδα Φύσα. Το θέμα είναι να την ακολουθήσουμε για να μην γυρίσουμε στα σκοτάδια, λέει η Σεμίνα, και νομίζω είναι κορυφαία στιγμή του βιβλίου αυτή. Αλλά γενικά για τις γυναίκες είναι ένα βιβλίο που αξίζει να το διαβάσουν. Βρίσκουν όλες το ρόλο τους εκεί, θεωρώ. Εμείς σαν άντρες που το διαβάζουμε ταυτιζόμαστε και θα σας έλεγα ότι πιάνουμε το νήμα όσοι δεν το είχαμε σκεφτεί με έναν τρόπο τι είναι η γυναίκα, πόσο δύσκολα περνάει, ότι καλείται να αναλάβει πάρα πολλούς ρόλους σε μια καταπιεστική κοινωνία. Κάνουνε τις επαναστάσεις τους κάποιες γυναίκες και έρχεσαι αντιμέτωπος με αυτά τα διλήμματα που μπαίνουν αυτές οι γυναίκες. Αν τις οδήγησες εσύ τελικά με τη συμπεριφορά σου σε οποιαδήποτε, ας πούμε, παρασπονδία, ηθικό παράπτωμα, να σπάσουν αυτά τα κελιά. Αλλά εκεί λέει πάλι η Σεμίνα, η ελευθερία ίσως δεν είναι για αυτούς που έχουν βαρεθεί τον εαυτό τους μια κατάλληλη λέξη. Και μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό.
Αλλά συνολικά η Σεμίνα κάνει αυτό που λέει και ο Γκόρκι και έκλεψα από το τελευταίο της άρθρο, για να το πω. Είναι η τρίτη ηθική η περίφημη. Η πρώτη είναι των αφεντικών, η δεύτερη είναι, λέει ο Γκόρκι, των δούλων, των συμβιβασμένων, να το πούμε σήμερα. Και υπάρχει και η τρίτη ηθική, αυτών που φωνάζουν και βοηθούν να σηκωθούν όσοι παλεύουν να σηκωθούν. Όχι με το ζόρι, αλλά εκείνος που θέλει να ακουστεί, αλλά δεν μπορεί. Αυτή την τρίτη ηθική την αναπτύσσει πάρα πολύ ωραία η Σεμίνα, εξαιρετικά θα έλεγα. Εγώ, διαβάζοντας και το άρθρο αλλά και το βιβλίο, θυμήθηκα πώς είναι ένας δημοσιογράφος και να γράφεις. Θα κλείσω εδώ, γιατί αν συνεχίσω δεν θα σταματήσω να μιλάω για αυτό το βιβλίο. Έχω πάρα πολλές σημειώσεις. Περιμένω πώς και πώς να παρουσιάσω τις καλεσμένες μου. Ναι, σωστό. Να τις παρουσιάσω. Σωστό. Να κάνω εγώ μία και να πεις εσύ την πρώτη γύρα. Επειδή είναι γυναικεία υπόθεση και είναι μεγάλη μου τιμή, είναι μαζί μας 3 γυναίκες, οι οποίες οι άντρες υποκλίνονται. Το λέω σαν κλισέ, αλλά το εννοώ. Είναι η Κατιάνα Μπαλανίκα. Είναι η γυναίκα που λέμε, εντάξει, όταν ο Γιώργος Μαρίνος έδινε έναν άντρα γιατί κάποιος της έβαλε ένα γαρίφαλο στο φουστάνι της. Οπότε καταλαβαίνετε για ποια γυναίκα μιλάμε, πόσο σπουδαία προσωπικότητα είναι. Είναι η Ευαγγελία Μουμούρη. Για μένα είναι η απόδειξη ότι όταν ο κωμικός παίζει το δράμα, παίζει το καλύτερο δράμα. Και είναι βέβαια και η Μαριάννα Πολυχρονίδη. Υποκριτική, τραγούδι, χορός, στα κριτικά είναι και συντοπίτησά μου από ό,τι κατάλαβα, και πολλά άλλα καλλιτεχνικές ασχολίες. Ταυτίστηκα σε μήνα και σου δίνω αμέσως το λόγο και με τον πρώτο μονόλογο, τον οποίο θα διαβάσουν οι κυρίες, θα μας τον απαγγείλουν ουσιαστικά, θα τον δραματουργήσουν. Ταυτίστηκα γιατί όταν με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν «Σε θέλει σε μήνα» η Βένια Καραγιάννη, η αρχισυντάκτρια, η φίλη μου, για το βιβλίο της. Φεύγοντας από το κανάλι, ήμουν στο αυτοκίνητο μόνος μου και λέω «Να, μια νέα χρέωση». Και δεν είναι χρέωση, το καταλαβαίνουν οι σύντροφοι από το Κομμουνιστικό Κόμμα, τι σημαίνει χρέωση. Αλλά εγώ δεν το είδα ως χρέωση ότι θα έρθω εδώ. Το βλέπω ως χρέωση μετά από αυτό. Και σε ευχαριστώ που με κάλεσες. Και πες μου γιατί επέλεξες τον πρώτο μονόλογο να είναι η απαγγελία. Αλλά άσε με να παρουσιάσω τα κορίτσια αυτά, γιατί η καλύτερη στιγμή αυτής της παρουσίασης είναι που θα μιλήσω για αυτές τις 3. Λοιπόν, κεφάλαιο Κατιάνα Μπαλανίκα. Δεν υπάρχει δεύτερη σαν κι αυτήν. Είναι μία. Το καλού που μετά έσπασε. Η Κατιάνα, ό,τι κατάφερε στη ζωή της και στην τέχνη της, το κατάφερε με πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά και με πάρα πολύ μεγάλο αγώνα. Στην υποκριτική, στο θέατρο, στο σινεμά, στην τηλεόραση, στο τραγούδι, στο χορό, στον έρωτα. Αυτό το λέω σιγά, προσέχω πάρα πολύ. Δεν κατάφερα και τόσο πολύ καλά. Το είπα για να με διορθώσεις. Κατάφερε να μας κάνει να γελάσουμε, να διασκεδάσουμε, να συγκινηθούμε, να κλάψουμε. Η Κατιάνα είναι ένα βαθιά ευαίσθητο πλάσμα, με φοβερά μεγάλη καρδιά, είναι πολύ καλή ποιότητα σαν άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος που πάντα είναι εκεί όταν τον χρειάζεσαι. Και δεν τη ζήτησα τυχαία να διαβάσει. Ήταν η πρώτη που πήρα τηλέφωνο, τον πρώτο μονόλογο για την πότα που λέγαμε πριν. Η Κατιάνα έχει ζήσει και στο πετσί της αυτά που λέει η πότα στον μονόλογο. Το πώς και το γιατί δεν είναι της παρούσης, αλλά ξέρει τι σημαίνει να υπάρχει άνθρωπος στην οικογένεια που έχει βασανιστεί. Άνθρωποι και φίλοι και εκτός οικογένειας που έχουν βασανιστεί. Τα ξέρει πάρα πολύ καλά. Θα πω κι άλλα στην πορεία. Ευαγγελία Μουμούρη, ήθελα να τη ρωτήσω τώρα κάτι κουτσομπολίστικο στην αρχή. Πώς μπορεί και περνάει από τη Μερόπη του Σύριαλ Ηλέκτρα στην Όλγα του Ριβιφή. Πώς το κατάφερες αυτό, κορίτσι μου? Καλά, μη μας πεις. Θα σας πω, η ουσία είναι ότι εμείς οι άνθρωποι έχουμε πάρα πολλά κομμάτια μέσα μας. Όταν σου δίνεται η δυνατότητα να βγάλεις από μέσα σου κομμάτια της Μερόπης που είναι η μάνα μου. Ναι. Και να τα λέμε, αυτό να τα ξέρουμε. Η μάνα μου, η Μερόπη είναι η μάνα μου. Όταν λοιπόν βγάζω ένα κομμάτι που λέω «Αχ, τελικά αυτή είναι η μάνα μου», και ένα άλλο κομμάτι που είναι εγώ με τη χαμένη μου γονεϊκότητα που είναι η Όλγα,
Όταν μου δίνεται η δυνατότητα να τα κάνω αυτά και τα δύο, νιώθω ευλογημένη. Μάλιστα. Επίσης, πολύ καλή ηθοποιός. είναι πολύ καλή. Είναι πολύ καλή. Και τραγουδίστρια πολύ καλή. Το ξέρω. Ναι, είναι και χορεύτρια, είπατε. Το αστείευμα. Α, λέω, μήπως. Ακούσουμε και αυτό σήμερα. Λοιπόν, Μαριάννα Πολυχρονίδη. Δεν ήρθε μόνη της σήμερα, έφερε και το παιδάκι Ναι, της. και μπεμπέ. Αλλά είναι στην κοιλιά της το παιδάκι της. Το πρώτο χειροκρότημα. Επίσης ένα κορίτσι που τα έχει κάνει όλα, και θέατρο και τηλεόραση και σινεμά και τραγούδι και χορό. Να πω και χορό. Ναι. Γιατί να μην πω, να πω και χορό. Λοιπόν, και νομίζω ότι εκτός από όλα αυτά που ανέφερα, κάνει και κάτι άλλο. Ασχολείσαι με τα κοσμήματα. Ασχολούμαι με τις χειροτεχνίες. Με τις χειροτεχνίες. Τελευταία το έχω ρίξει στο πλέξιμο, καταλαβαίνεις, λόγω. Λοιπόν, αυτές οι υπέροχες γυναίκες θα είναι μαζί μας σήμερα. Είναι μεγάλη μου τιμή. Ήταν πάντα από τις πιο αγαπημένες μου καλεσμένες στις εκπομπές που έκανα και πολύ χρήσιμες τηλεοπτικά, γιατί ακριβώς τα έκαναν όλα. Δηλαδή, έχοντας μία από αυτές στο στούντιο, είχα και τραγουδίστρια και ηθοποιό και χορεύτρια. Αμαλάχη, σκονόντουσαν και χορεύαν κάτι πολύ ωραία πράγματα. Άστα αυτά. Παλιά αυτά. Last year. Λοιπόν, ναι, πολύ παλιά. Πιο παλιά κούκλα μου. Ναι. Λοιπόν, ας μην το συνεχίσουμε. Κύριε Πολάκη, θέλετε να μου κάνετε μία ερώτηση, νομίζω, και η ερώτηση... επιτέλους μία συνέντευξη από ένα σοβαρό δημοσιογράφο. Παίρνω και συνέντευξη, εντάξει, δεν ήρθα προετοιμασμένος για συνέντευξη. Λοιπόν, ο πρώτος μονόλογος, αυτόν θα ακούσουμε. Ναι. Αλλά θα ξεκινήσουμε και από τον τίτλο. Γιατί καθοδόν 15 μονόλογοι στην Αθήνα? Κοίταξε, μ' αρέσει πάρα πολύ να περπατάω στην Αθήνα και να παρατηρώ τους ανθρώπους. Περπατώντας τα τελευταία χρόνια και λόγω της δουλειάς στη Βουλή, πολλοί άνθρωποι με σταματούσαν, μου μιλούσαν, μου έλεγαν τα προβλήματά τους και πρώτη φορά κι εγώ αισθανόμουν έτοιμη με κάποιο τρόπο να τους μιλήσω, να τους απαντήσω, να τους εξηγήσω, και αυτό ήταν ωραίο. Από τη μια ήταν αυτό, αλλά δεν με κάλυπτε. Μ' άρεσε που μπορούσα να παρατηρώ τους ανθρώπους ψάχνοντας να δω τι μπορεί να σκέφτονται. Δηλαδή, έβλεπα μια γυναίκα, παρατηρούσα μια βιτρίνα, αλλά την παρατηρούσα κάπως περίεργα, κάπως ήταν στο βλέμμα της και λέω τώρα αυτή τι είναι, έρχεται από χωρισμό, έρχεται από απόλυση, έρχεται από ένα πληστηριασμό, γιατί υπάρχει και σχετικός μονόλογος για μια γυναίκα που είναι από μια γυναίκα που είναι ανάμεσά μας και που με έχει εμπνεύσει γι' αυτό, την Ιωάννα Κολοβού, που γράφω ένα μονόλογο για μια γυναίκα που μόλις της πληστηρίασαν το σπίτι και όλα αυτά που ακολουθούν. Επίσης, κάποιος μου θύμισε λίγο το φραπέ και έτσι έγραψα και έναν τύπο με Φεράρι στο Κολονάκι. Κάποια άλλη μου θύμισε μια πολύ φιλόδοξη ανερχόμενη αρχηγό κόμματος, που επίσης έγραψα και για αυτήν. Πολύ ωραίο ήταν και αυτό. Στην Πατριάρχο Ιωακήμ την πέτυχα αυτήν. Τώρα πια από τις δύο είναι, θα το βρείτε εσείς. Ήταν πολλοί άνθρωποι που με εξητάρισαν για να γράψω αυτούς τους μονολόγους. Στην ουσία είναι αυτό που είπε και ο γραμματέας, 15 μονόπρακτα της καθημερινότητας, τα οποία κάτι δείχνουν. Και επειδή η Αθήνα είναι μια πόλη πανάρχια με πολλές αντιφάσεις, που πάντα έχει κάτι να σου πει, νομίζω ότι μετά από το διάβασμα αυτού του βιβλίου μπορείς να τη δεις και με άλλο μάτι και να την ψάξεις λίγο καλύτερα κλπ. Τα υπόλοιπα θα πούμε στη συνέχεια. Και ο πρώτος μονόλογος, γιατί ο πρώτος μονόλογος? Εγώ σου είπα, ταυτίστηκα με ένα πολύ συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν το αποκαλύπτω, γιατί δεν θέλω να δώσω το μονόλογο. Ελπίζω να το ακούσει το μονόλογο. Αυτό μου το ενέπνευσε η Πότα που λέγαμε πριν. Την Πότα τη γνώρισα το 1998 πάνω σε ένα καράβι. Πήγαινα να κάνω μια εκπομπή για τη Μακρόνησο και ακολουθούσα μια παρέα παλιών αγωνιστών, οι οποίοι επέστρεφαν στον τόπο του μαρτυρίου τους. Και όλοι μου λέγανε να μιλήσει με την Πότα, να δεις την Πότα, να καταλάβεις τι έχει περάσει η Πότα. Έρχεται λοιπόν, με βρίσκει εκείνη, δεν τη βρίσκω εγώ. Έρχεται, με πιάνει από το μανίκι, έτσι με πολύ μεγάλο τσαμπουκά. Μου λέει, εσύ θα κάνεις την εκπομπή? Ναι, της λέω, εγώ θα την κάνω. Πρόσεξε καλά, μου λέει, το χώμα που θα πατήσεις, γιατί είναι ποτισμένο με το αίμα μας και θέλω να το σεβαστείς. Της λέω, οκ. Κατεβήκαμε, γνωριστήκαμε, με σύστησε σε όλες εκεί. Με σύστησε πρώτα-πρώτα στην αγαπημένη της, την Αλέκα Παΐζη, και μου λέει, αυτή ξέρεις τι μου χρωστάει? Γιατί μιλούσε έτσι Πότα, δεν καταλάβαινε από ευγένειες αστικού τύπου.
μου λέει, αυτή εδώ ήταν η πιο αδύνατη από όλες μας. Είχε πάντα ένα θέμα με τα κιλά. Αυτή εδώ ήταν η πιο αδύνατη. Και όταν ερχόταν ο βασανιστής να μας χτυπήσει, φοράγα εγώ το παλτό και έμπαινα μπροστά να δείρει εμένα. Και όχι την Αλέγα, γιατί θα πέφτε ξερή αυτή. Οπότε εγώ άντεχα, μου λέει. Η Πότα πρέπει να ξέρετε ότι συνελήφθη για πρώτη φορά και πέρασε στρατοδικείο πάρα πολύ μικρή, το 1948. Και όταν πέρασε στο στρατοδικείο και κατάλαβε εκεί ο στρατοδίκης πόσο σκληρό καρύδι είναι, πόσο μάγκας, πόσο πεισματάρα, πόσο αγέροχη, λέει στον πατέρα της και στους άλλους εκεί, αυτή δεν είναι κορίτσι, αυτή είναι ο αρχηγός της Καμόρα που μου φέρατε. Τέλος πάντων, έφαγε πολύ ξύλο η Πότα στη ζωή της, βασανίστηκε πολύ, χτυπήθηκε πολύ, αλλά έμεινα λίγιστη και δυνατή μέχρι το τέλος. Μιλούσαμε μέχρι την τελευταία τη στιγμή στο τηλέφωνο, τέλειο τα τηλεφωνήματα, μου τραγουδούσε κιόλας, όπως μια άλλη αντάρτισσα που τραγουδούσε στην Κατιάνα. Και εντάξει, έγραψα αυτό για εκείνη. Επίσης, θέλω να σου πω κάτι. Δεν έχω καταλάβει αν όντως σου έχουν μιλήσει. Δηλαδή, εγώ μπερδεύτηκα αρκετές φορές στο βιβλίο. Αν είναι fiction αυτό, δηλαδή είναι φαντασία, ή αν είναι λογοτεχνία, ή αν είναι και κάποια αληθινές κουβέντες που είχες από τα πρόσωπα. Λες και δεν έχεις καταλάβει τώρα, έτσι. Λοιπόν, αυτό που θα σας διαβάσουμε τώρα είναι ο μονόλογος της Πότας. Το διαβάσουμε και οι 4. Εμένα μην με συγκρίνετε μαζί τους, αυτές είναι καλές πολύ, εγώ θα προσπαθήσω κάτι να κάνω. Δείτε το σαν θεατρικό μονόπρακτο. Κάθομαι απέναντι από αυτόν τον μαύρο κύκλο που τον λέτε φακό και πρέπει, λέει, να πω την ιστορία μου. Και μετά τι θα την κάνετε? Θα την καταγράψετε για να μπει σε κάποιο αρχείο? Μήπως γίνει υλικό για ντοκιμαντέρ? Ή μήπως το κάνετε για να έχετε άλοθη ότι δίνετε λόγο και στην άλλη πλευρά? Είστε όλοι ευγενικοί εδώ, το βλέπω. Υποψιάζομαι όμως πως πρόκειται για εκείνη την τηλεοπτική ευγένεια που λέει «σε τιμώ και σε σέβομαι». Αλλά κάτσε όμως να δούμε και τι ιστορία θα βγάλουμε από σένα. Θα έχουμε νούμερα, η τζάμπα βάρδια. Λοιπόν, ακούστε με καλά. Η βάρδια σας δεν θα πάει στράφη. Ξέρω τι περιμένετε. Να μιλήσω όμορφα. Να συγκινηθώ στο σωστό σημείο. Να κλάψω λίγο, αλλά όχι πολύ. Να θυμώσω, αλλά πολιτισμένα. Να μην είμαι προσβλητική. Να μιλήσω για τα βασανιστήρια, αλλά να μην ξύσω πληγές και να αναμοχλεύσω πάθη. Ευπρεπής και με μέτρο. Μάλιστα. Πρώτα όμως να συμφωνήσετε ότι δεν είμαι σύμβολο, ούτε ηρωίδα, ούτε μελό ιστορία, ούτε τηλεοπτικό θέαμα, ούτε κεφάλαιο που ανοιγοκλίνει. Τότε μας έλεγαν επικίνδυνους. Τώρα πλασάρονται οι ρεαλιστές. Τότε μας ήθελαν σιωπηλούς. Τώρα σας στέλνουν κουρασμένους. Η μέθοδος ίδια. Μόνο τα εργαλεία αναβαθμίστηκαν. Και εγώ νιώθω σαν μαθήτρια. Όλα άγνωστα μπροστά μου. Μέρες τώρα μαθαίνω καινούργιες λέξεις. Τους κώδικες σας. Content, viral, influencer, αφήγημα. Αυτό το αφήγημα. Θέλω να σας πω, με τρομάζει πιο πολύ απ' όλα. Βαρέθηκα να τα ακούω. Γιατί το αφήγημα είναι όταν παίρνεις τη ζωή κάποιου άλλου, τη ζυμώνεις με ψέματα και μισές αλήθειες και πας να τη τριμώξεις κάπου να χωρέσει. Και εγώ δεν χωράω πια εύκολα πουθενά. Έχω μέσα μου 70 πέτρινα χρόνια που πιάνουν πολύ χώρο. Πού να τα βάλεις αυτά? Σε τίτλο, σε τρέιλερ, σε δελτίο τύπου? Για πείτε. Τι ρωτάω? Πού να ξέρετε κι εσείς? Και αν μιλάω σήμερα το κάνω για να μην ησυχάσετε. Και αυτό το μέτρο που λέγαμε πριν, να ξέρετε πως πάντα με εξόργιζε. Στην εξορία δεν υπήρχε μέτρο. Υπήρχε μόνο όριο και το όριο το σπάγαμε κάθε μέρα. Μου είπατε πες την ιστορία σου για να μην επαναληφθεί. Σύμφωνοι. Αλλά προσέξτε τη λέξη ιστορία και σεβαστείτε την, γιατί στάζει αίμα ακόμα. Αλλά να ξέρετε και κάτι. Η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται επειδή δεν την είπαμε. Επαναλαμβάνεται επειδή κάποιοι δεν την έμαθαν ποτέ. Και κάποιοι δεν την έμαθαν ποτέ και κάποιοι άλλοι την άκουσαν και βολεύτηκαν. Μιλάω κυρίως για να μην ξεχάσω εγώ ποια είμαι.
Και αυτό, συγγνώμη κιόλας, δεν είναι ρεπορτάζ, είναι επιβίωση. Μην ανησυχείτε. Δεν σας κάνω όλη την ώρα να νιώθετε ένοχοι. Ούτε εγώ αντέχω τόση σοβαρότητα. Άλλωστε, αν δεν γελάσω λίγο, θα αρχίσω να πετάω καρέκλες. Και δεν μου πάει η βία. Μου πάει. Την έχω χορτάσει. Ξέρετε τι είναι το πιο περίεργο απ' όλα? Ο κόσμος σας σήμερα είναι πιο παράξενος από ό,τι τον άφησα τότε. Πίστευα ότι θα δυσκολευτώ να αναγνωρίσω ανθρώπους. Λάθος. Δυσκολεύομαι να αναγνωρίσω συνήθειες. Δηλαδή θα αρχίσω από τα σήμαντα, τα πιο απλά, ίσως όμως και τα πιο αδιανόητα. Η γλώσσα, ας πούμε. Πώς μιλάτε έτσι? Τι είναι αυτά που λέτε? Cringe, flex, story, bro, ντελούλου, σκρολάρω. Τι είναι αυτό? Σαν να ξύνεις κάτι με κουτάλι. Story, δηλαδή ιστορία. Εγώ είχα ιστορία, αλλά δεν χωρούσε σε 15 δευτερόλεπτα. Πότε αποφασίσαμε ότι ο καφές είναι ολόκληρη προσωπικότητα? Ότι αν δεν τον φωτογραφίσεις, δεν τον ήπιες? Και ύστερα το φαγητό σας. Παρατηρώ που συνηθίζετε να παραγγέλνετε φαΐ απ' έξω. Πατάς κουμπί και σου έρχεται σουβλάκι σπίτι. Σουβλάκι στο σπίτι χωρίς να βγεις? Ή ξάπλα? Αυτό είναι το έπος του 2026? Ο καναπές? Ούτε να περπατήσεις για ένα σουβλάκι δεν μπορείς. Το σώμα θέλει να ζήσει και εσύ το έχεις κάνει αποθήκη. Αλλά να σας πω κάτι, θα το δοκίμαζα. Μετά από ξύλο, το να σου φέρνει κάποιος φαγητό χωρίς να σου φωνάζει, είναι επανάσταση. Στο νησί το φαγητό ήταν πάντα όχι μόνο μετρημένο, αλλά και αηδιαστικό. Ψωμί μουχλιασμένο, φασόλια που κολυμπούσαν σε νερό και πάντα μια γεύση αηδίας, μια γεύση σίδερου. Κι όμως γελούσαμε. Ναι, όπως το ακούτε, γελούσαμε. Γιατί το γέλιο ήταν το μόνο που δεν μπορούσαν να μας πάρουν. Πάμε όμως πάλι στα δικά σας. Σε όλα αυτά που εγώ μαθαίνω τώρα με δυσκολία. Σαν παιδί που το πέταξαν ξαφνικά σε ξένη χώρα και του είπαν «Μίλα, ζήσε, πρόλαβε». Οπότε συγχωρήστε με αν γελάω με λάθος πράγματα, αν μου φαίνονται αφύσικα όσα θεωρείτε κανονικά, αν με τρομάζουν όσα εσείς λέτε βολικά. Γιατί εγώ έρχομαι από έναν κόσμο όπου το αφύσικο είχε στολή και το γελίο κρατούσε ρόπαλο. Και εδώ το γελίο φοράει ακουστικά και σου λέει «χαλάρωσε». Πριν κάτι μέρες καθόμουν σε ένα τραπέζι με μια απόδειξη στο χέρι και έκανα αυτό που έμαθα καλά στη ζωή μου. Μετέφραζα την απάτη σε γλώσσα που καταλαβαίνω. Γιατί εσείς μου λέτε ευρώ, εγώ όμως σκέφτομαι δραχμές. Και εκεί αρχίζει το πρόβλημα. Όχι μαθηματικό, υπαρξιακό. Λοιπόν, ψωμί. 1 κιλό λέει 2,5 ευρώ. Κάτσε να δούμε. Επί 340,75, 852 δραχμές. Μα 852 δραχμές το ψωμί. Ρε παιδιά, το ψωμί ήρθε παρέα με χαβιάρι και σαμπάνια. Παλιά με 400 δραχμές έπαιρνες ψωμί, τσιγάρα, εφημερίδα και σου έμεναν και αρέστα για καραμέλες. Τώρα παίρνεις ένα ψωμί και σου μένει η ντροπή. Λάδι λέει 9 ευρώ το λίτρο. Δηλαδή 3.066 δραχμές. Μα 3.066 δραχμές το λάδι πια δεν το βάζεις στο φαγητό. Το φυλάς σε χρηματοκιβώτιο. Το κληροδοτείς. Αυτό, παιδί μου, είναι εξαιρετικό παρθένο. Μην το σπαταλήσεις. Είναι η περιουσία σου. Θα το ανοίξεις μόνο σε γάμο ή κηδεία. Στο φαΐ βάζουμε από το άλλο, το πιο φτηνό, το ταπεινό, που σε καίει λίγο στον ουρανίσκο. Εκείνο που σε κοιτάει αυστηρά και σου λέει «Μη με ξοδέψεις όλο, έχω κι εγώ τα όρια μου». Όσο για το κρέας, εδώ γελάμε. Μοσχάρι λέει γύρω στα 20 ευρώ το κιλό. Δηλαδή πάνω από 6.500 δραχμές. Μα 6.500
Με τόσες χιλιάδες δραχμές κάποτε έκανες τραπέζι σε 10 άτομα με τις σόδες μέσα. Το κοιτάς, το μυρίζεις, το σκέφτεσαι και λες «Άστο, θα φάμε φακές, είναι και παραδοσιακές». Να δούμε και το γάλα. 1 λίτρο γύρω στα 1,70 ευρώ. Δηλαδή 600 δραχμές. Το γάλα, αυτό που έδιναν στα παιδιά για να μεγαλώσουν. Τώρα το δίνεις στα παιδιά και τους λες «Πιες λίγο, όχι όλο τώρα, δεν είμαστε και εφοπλιστές». Και το πιο ωραίο, σου λένε «Κόψε κάτι». Τι να κόψω? Το ψωμί, το λάδι, το γάλα, να κόψω το φαΐ γενικά και να τρώω αναμνήσεις? Κάθομαι και μετατρέπω τις τιμές σε δραχμές και τρελαίνομαι, γιατί όταν το ψωμί κάνει όσο κάποτε το μεροκάματο, κάτι έχει σαπίσει και δεν είναι το καρβέλι. Στο τέλος λέω, μην τα μετατρέπεις, θα αποτρελαθείς. Και μετά σκέφτομαι, μα αν δεν τα μετατρέψω, θα συνηθίσω. Και αυτό είναι το πιο επικίνδυνο απ' όλα. Και να πεις πως ανέβηκαν οι μισθοί, άρα χαλάλι. Ποιοι μισθοί? Αυτοί που ανεβαίνουν μόνο στα κυβερνητικά δελτία τύπου? Γιατί εγώ στο λογαριασμό μου βλέπω μόνο κάτι ψηλά που ντρέπονται να συστηθούν. Και μετά σου λένε δούλεψε λίγο παραπάνω. Λίγο. Το λίγο είναι η πιο σατανική λέξη του αιώνα. Λίγο παραπάνω σήμερα, λίγο αύριο και ξαφνικά δουλεύεις μέχρι τη νύχτα και θέλω να σου φαίνεται και φυσιολογικό. Βλέπω γύρω μου τους σύγχρονους σκλάβους. Δεν έχουν αλυσίδες, έχουν budget. Δεν έχουν επιστάτη, έχουν προϊστάμενο με χαμόγελο. Και μόλις ζητήσεις άδεια, η οικογένεια σε κοιτάει περίεργα. Σαν να ζήτησες δανεικά από τη μαφία. Στα γραφεία, σκλάβοι με καρέκλα εργονομική, να μην σε πονάει η μέση, όσο σου πονάει η ψυχή. Στα εργοστάσια, σκλάβοι με κράνος, για να μην χτυπήσεις το κεφάλι σου, ενώ σου έχουν ήδη λιώσει το μυαλό. Στα μαγαζιά, σκλάβοι με χαμόγελο εκπαιδευμένο, να λένε «ευχαριστούμε πολύ», ενώ μέσα τους βρίζουν σε 5 γλώσσες. Και όλοι έχουν ένα κινητό στο χέρι. Γιατί ο σύγχρονος σκλάβος πρέπει να είναι διαθέσιμος ανά πάσα στιγμή. Το αφεντικό δεν φωνάζει πια. Σου στέλνει μήνυμα. Και εσύ το διαβάζεις ακόμα και στην τουαλέτα. Και στο τέλος σου λένε να λες και ευχαριστώ που έχεις δουλειά. Ναι, βέβαια. Να λέω και ευχαριστώ που δουλεύω για να μην μπορώ να ζήσω, που πληρώνομαι για να επιβιώνω, που μου τάζουν σύνταξη σε ηλικία που ούτε τα εγγόνια μου δεν θα με θυμούνται. Και μετά αναρωτιούνται γιατί ο κόσμος είναι κουρασμένος, γιατί δεν χαμογελάει, γιατί νευριάζει με το ψωμί και το λάδι, γιατί δεν ονειρεύεται. Πώς να ονειρευτείς ρε άνθρωπε, όταν το όνειρο θέλει ρεπό για να ανθίσει και εσύ δεν έχεις δική σου ούτε την Κυριακή. Αλλά εντάξει, χαλάλι. Αφού ανέβηκαν οι μισθοί, να μην γκρινιάζουμε κιόλας. Πώς ήρθε ρε παιδί μου έτσι ανάποδα ο κόσμος. Προχθές μου λένε, εδώ θα έχεις και Wi-Fi. Και ρωτάω αθώα, πονάει? Γιατί έτσι όπως το λένε, νόμιζε ότι είναι κάτι που σου βάζουν με ένεση. Wi-Fi, δηλαδή, είναι αέρας που κουβαλάει πληροφορία. Δηλαδή τώρα η πληροφορία ταξιδεύει στον αέρα όπως ταξίδευαν κάποτε οι φήμες, μόνο που τώρα δεν είναι φήμες, είναι ολόκληρες ζωές, φωτογραφίες, κλάματα, τσακωμοί, σκύλοι, γατιά, καφέδες, στήθη, διαφημίσεις για στρώματα, κρέμες σύσφυξης, όλα μαζί. Ο αέρας πλέον δεν έχει μόνο οξυγόνο, έχει και κουτσομπολιό σε υψηλή ανάλυση. Λοιπόν, μου σύστησαν να ενημερώνομαι για να σας καταλάβω. Άνοιξε λοιπόν τηλεόραση. Την έκλεισα. Την ξανά άνοιξα από περιέργεια. Τώρα τη βλέπω όπως βλέπεις το βασανιστή σου, προσεκτικά και φιλίποπτα. Πρώτα οι ειδήσεις, τελετουργία. Εθνικοί κατηχητές με σφιχτή γραβάτα σου εξηγούν ότι δεν υπάρχει λόγος πανικού. Απλώς λίγο φτωχύναμε, κάπως πλημμυρίσαμε, χρεωθήκαμε, καήκαμε, πεινάσαμε, απολυθήκαμε, ξεπουληθήκαμε, σκοτωθήκαμε. Αλλά μην αγχώνεστε. Όλα βαίνουν καλώς. Όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο.
Ποιο σχέδιο? Αυτό δεν στο λένε. Το σημαντικό είναι ότι υπάρχει σχέδιο, άρα φταίς εσύ που δεν καταλαβαίνεις. Μετά παίζουν την ίδια είδηση 3 φορές. Πρώτα αντικειμενικά, μετά πολιτικά, μετά αναλυτικά. Στην ανάλυση οι σχολιαστές συμφωνούν ότι διαφωνούν, αλλά όλοι καταλήγουν στο ίδιο. Κάνε λίγο υπομονή και ψήφισε πάλι τους ίδιους. Βλέπω και κάτι σύριαλ, εκεί που η πολιτική είναι πιο ύπουλη, εκεί που κανείς δεν έχει σκληρό αφεντικό, κανείς δεν έχει δάνειο, κανείς δεν απολύεται. Εκεί είδα πως τα μόνα προβλήματα που έχουν είναι συναισθηματικά, ερωτικά, υπαρξιακά. Κλαίνε γιατί δεν τους αγαπάει ο σωστός, γιατί εκείνη κοίταξε άλλον, γιατί έκανε like στον πρώην, γιατί τον άφησε στο διαβάστηκε, γιατί ο Ερμής είναι ανάδρομος και δεν ευνοείται συνεννόηση, αλλά και γιατί δεν του άρεσαν τα νέα της χείλη. Δεν πρόσεξε την αλλαγή στα μαλλιά της. Δεν εκτίμησε τα νύχια του αετού που κόλλησε στα δάχτυλα και άλλα τέτοια θέματα σχεδόν αξεπέραστα. Κανείς δεν κλαίει γιατί δεν πληρώνεται ή γιατί πληστηριάζεται το σπίτι του. Ο κόσμος εκπαιδεύεται να υποφέρει για έρωτες και για περιττά κιλά, όχι για συστήματα. Και από δίπλα λίγη ψυχολογία με εκπτώσεις ώστε να νιώσεις ένοχος που δεν τα καταφέρνεις, αλλά και ένα γιατροσόφι για το πώς να βγεις από την κρίση. Φτιάξε σπιτική μάσκα προσώπου και σκέψου θετικά. Η φτώχεια, βλέπεις, δεν είναι πολιτική. Δεν είναι πολιτική επιλογή, είναι έλλειψη. Πώς το λέτε? Ναι, mindset. Μετά έχουμε και τα reality. Το πιο ειλικρινές τηλεοπτικό είδος, γιατί δεν το κρύβει. Δεν μεταμφιέζεται ο στόχος. Σε μαθαίνουν να παλεύεις με το διπλανό σου, όχι με το σύστημα που σας χρησιμοποιεί και τους δύο. Σου λένε πάλεψε να μείνεις στο παιχνίδι. Και σε καμία περίπτωση πάλεψε να αλλάξει το παιχνίδι. Κάθεται ο άλλος και κλαίει γιατί του έβαλαν χαμηλή βαθμολογία στο μπιφτέκι και υπάρχει επιτροπή με μουσική τρόμου από πίσω, λες και κρίνεται το μέλλον της ανθρωπότητας. Και το κοινό ψηφίζει. Ψηφίζει ποιος θα φύγει από την κουζίνα, αλλά όχι ποιος θα φύγει από την κόλαση που ζούμε. Προσέξτε και το πιο ύπουλο, το χιούμορ της τηλεόρασης. Κάθεται ο άλλος και κάνει χαβαλέ με τα πάντα, σου μαθαίνει ότι όλα είναι αστεία, άρα τίποτα δεν αξίζει για να θυμώνεις. Και αν θυμώσεις, φταίς. Δεν είσαι cool. Αν αυτό είναι ψυχαγωγία, τότε εγώ θέλω επιστροφή χρημάτων. Κλείνω την τηλεόραση και σκέφτομαι. Δεν είναι μηχάνημα ενημέρωσης. Είναι εργοστάσιο παραγωγής φόβου, ενοχής, λύθης και αδιαφορίας. Και το κυριότερο, μοναξιάς. Και εργαλείο που σε κάνει να νομίζεις ότι φταίς μόνο εσύ. Παντού αμπελοφιλοσοφία και προπαγάνδα. Παντού φωνές και διάκοπος θόρυβος. Λογικό θα μου πεις, αφού ο θόρυβος είναι πολιτική θέση. Πείτε μου αλήθεια, πώς τα βγάζετε τώρα πέρα με αυτά τα κινητά τηλέφωνα? Βλέπω γύρω μου ανθρώπους που έχουν το κεφάλι κάτω σαν να προσεύχονται. Λέω, θρησκευτική αίρεση. Μετά μου λένε, όχι, σκρολάρουν. Το πιο εφιαλτικό δεν είναι ότι κοιτάνε συνέχεια μια οθόνη. Είναι ότι η οθόνη τους κοιτάει και αυτή συνέχεια και τους μετράει. Πόσο έμειναν, ποιον είδαν, τι έφαγαν, πού σταμάτησαν, τι τους άρεσε, τι τους θύμωσε. Ακούει τα μυστικά τους. Στο δικό μου καιρό σε παρακολουθούσαν μια χαρά οι χαφιέδες. Τώρα σας παρακολουθούν από τον καναπέ. Και όλοι λένε, δεν έχω χρόνο. Το ακούω παντού. Δεν έχω χρόνο. Στη Χούντα σου κλέβανε το χρόνο με την απαγόρευση. Το 2026 σου κλέβουν το χρόνο με ειδοποίηση. Ding, κάποιος κάνει like. Like λέει. Δηλαδή εγκρίνει. Εγκρίνει τι? Ότι υπάρχω και αν δεν εγκρίνει τι γίνεται? Πεθαίνω. Στο νησί ήθελα να σε κάνουν να νιώθεις αόρατη. Εδώ σας κάνουν να νιώθετε ορατοί μόνο αν σας χειροκροτήσουν ψηφιακά. Άσε που όλοι είναι ειδικοί. Μπαίνω σε κάτι που το λένε σχόλια και βλέπω ανθρώπους να τσακώνονται για το σχήμα της γης. Για το αν τα εμβόλια είναι μικροτσίπ. Για το αν μια influencer, καλά το λέω, χώρισε. Αν ο άλλος είναι προδότης επειδή έβαλε ανανά στην πίτσα. Ρε εσείς πάτε καλά. Αλλά όταν είναι να μιλήσουν για το μισθό, για το νίκη, για το δίκιο, κάνουν mute. Ποιος το εφήβρε αυτό το mute? Είναι η πιο βολική τυραννία να σβήνει τον άλλον με ένα κουμπί. Στο 1972 σε έσβηναν με ρόπαλο. Τώρα με μπλοκ. Πολιτισμός. Πάω παραπέρα και βλέπω κάτι ζευγάρια. Λέω, ευτυχώς τουλάχιστον ο έρωτας ζει. Και μετά ακούω, με άφησε στο read. Στο τι? Στο read. Δηλαδή διάβασε και δεν απάντησε. Και αυτό είναι λόγος να πάθει ο άλλος υπαρξιακή κατάρρευση. Παθαίνετε κρίση επειδή κάποιος είδε το καλημέρα σας και δεν έβαλε καρδούλα. Δηλαδή ο έρωτας το 2026 θέλει σύνδεση, σήμα και μπαταρία. Και αν τελειώσει η μπαταρία τελειώνει και το πάθος. Τι να πω. Από την άλλη, γιατί όλοι φαίνεστε τόσο μόνοι? Γιατί γράφετε καλημέρα ομάδα σε κάτι που το λέτε group?
Τι είναι το γκρουπ? Κομματική οργάνωση? Χοροδία, σέχτα, συμμορία? Ας μου πει κάποιος. Με εξηγούσαν τα νύψια μου τι ακριβώς είναι αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δηλαδή κοινωνία με δίκτυο. Εγώ ήξερα άλλου τύπου δίκτυα. Δίκτυα που σε πιάνουν, που σε μπλέκουν, που σε κάνουν να μην ανασένεις. Αλλά εσείς, ρε παιδιά, μπλέκεστε μόνοι σας. Με καλώδια όρατα. Τα θέλει ο κόλος σας τα like, μου φαίνεται. Τις καρδούλες και τους καυγάδες. Αντέξατε να με ακούσετε μέχρι εδώ? Ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε πάλι πίσω σε εκείνο το νησί που το έλεγαν ελληνικό και το εννοούσαν σαν τιμωρία. Σε εκείνη τη σκηνή με την υγρασία που σέτσουσε, με ένα στρώμα που μύριζε υδρότα άλλων, με μια λάμπα που δεν έσβηνε ποτέ, για να μην σβήσεις κι εσύ ή για να σβήσεις πιο γρήγορα, ανάλογα με τι τους βόλευε. Ξέρετε τι είναι το τίποτα? Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι το τίποτα είναι η σιωπή μετά την κραυγή. Τελικά είναι το εισιτήριο χωρίς επιστροφή. Που όμως, να το, μου το ακύρωσαν. Με ξαναγύρισαν πίσω και μου λένε «Καλώς ήρθατε». Πού? Στο μέλλον. Σαν να πήγα εκδρομή. Και το πιο τρελό, δεν θυμάμαι καν την τελευταία μέρα εκεί. Θυμάμαι μόνο την τελευταία νύχτα. Θυμάμαι τον ήχο. Αυτόν το γδούπ. Το γδούπο. Όχι. Όχι τον ήχο που κάνουν οι μπότες. Εκείνον τον άλλο, τον πιο ύπουλο. Τον ήχο που κάνει ο άνθρωπος όταν αποφασίζει να μην είναι άνθρωπος. Θυμάμαι που με ρωτάγανε συνέχεια ονόματα. Ονόματα. Ποιος, πού, με ποιους, τι γράψατε, τι είπατε, ποιος σας δίνει τα φυλάδια, ποιος σας κρύβει, ποιος σας αγαπάει. Ναι, μέχρι και αυτό. Ποιος σας αγαπάει? Γιατί ήθελαν να σου σκίσουν και την αγάπη, να την κάνουν χαρτοπόλεμο. Έζησα πολύ σκοτάδι, ρε γαμώτο. Σαν να κατέβηκε αυλαία χωρίς υπόκληση. Και τώρα να σας πω κάτι. Σε αυτόν τον κόσμο σας το πρώτο πράγμα που κατάλαβα ήταν ότι η ανθρωπότητα δεν εξελίχθηκε. Απλώς απέκτησε πιο ακριβά παιχνίδια και τις ίδιες παλιές νευρώσεις. Και επειδή έρχομαι εγώ από εποχή που η τεχνολογία ήταν το κουμπί στο ραδιόφωνο και το πιο εξελιγμένο μέσο ήταν ο ψήθυρος, τώρα νιώθω σαν γιαγιά που την πέταξαν μέσα σε διαστημόπλαιο και της είπαν «Πάτα αυτό, είναι εύκολο, πέτα». Άρε ζωή, άρε ζωή, τι σκατακόλπα είναι αυτά. Πώς τρέχεις έτσι σαν τρελή? Κοιτάω γύρω μου το 2026 και έχω μια απορία που δεν μου φεύγει. Γι' αυτά θυσιάστηκαν τόσοι άνθρωποι. Για 13 ώρες δουλειάς. Για ακρίβεια που τη λέτε φυσικό φαινόμενο. Για πολέμους που τους βλέπετε σαν δελτίο καιρού. Για διαφθορά με γραβάτα. Τότε ξέραμε ποιος μας καταπιέζει. Τώρα η καταπίεση φοράει χαμόγελο, εφαρμογή και σύμβαση. Δεν σε χτυπάει, σε στραγγίζει. Όμως για ψάξτε το, μήπως γίνεται αλλιώς. Ας πούμε μου είπαν ότι τώρα μιλάτε με βοηθούς, αόρατους, όχι ανθρώπους, με μηχανές. Ρωτάς τι καιρό θα κάνει και σου απαντάει μια φωνή. Αύριο 18 βαθμοί, πιθανότητα βροχής. Εγώ άμα ρωτούσα τι καιρό θα κάνει στο νησί μου, απαντούσε ένας χωροφύλακας. Θα κάνει ό,τι σου πούμε. Άρα πρόοδος. Τώρα ο καιρός είναι ανεξάρτητος. Μπράβο. Δυσκολεύομαι πολύ να καταλάβω γιατί, βρε παιδί μου, δίνετε σε αυτά τα μηχανήματα τις ζωές σας. Τους λέτε πού είστε, τι τρώτε, με ποιον κοιμάστε, τι φοβάστε. Και μετά απορείτε που σας παρακολουθούν. Εγώ που με παρακολουθούσαν με μάτια, λέω σε εσάς, μην παρακολουθήσετε μόνοι σας, ρε. Μετά βλέπω διαφημίσεις, πάρα πολλές, παντού. Λες και οι τύχοι έχουν στόμα. Αγόρασε αυτό, γίνε καλύτερος, χάσε κιλά, κέρδισε πόντους, απόκτησε εμπειρίες. Εμπειρίες, παντού κουπόνια και προσφορές. Παλιά σου έλεγαν θα σε κάνουμε παράδειγμα. Τώρα σου λένε γίνε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Αλλά πάντα με δόσεις, με κάρτα, με συνδρομή. Μέχρι και η ηρεμία έχει συνδρομή. Premium mindfulness. Πληρώνεις για να αναπνέεις σωστά. Το βρίσκω τόσο γελίο που θέλω να γελάσω και να κλάψω μαζί. Δηλαδή τώρα εσείς φτιάξατε έναν κόσμο που σε αγχώνει και μετά σου πουλάει τη λύση του άγχους. Διαβολικά έξυπνο. Και να σας πω και τι βρίσκω πιο εξωπραγματικό. Ότι όλοι μιλάνε για δεδομένα, data. Εγώ ήξερα δεδομένα ως αυτά που ξέρω. Τώρα δεδομένα είναι αυτά που ξέρουν για μένα χωρίς να τους τα έχω πει. Και τα δίνετε μόνοι σας. Λέτε δέχομαι όρους. Ποιους όρους ρε? Τους διαβάζατε? Ναι, πατάτε, σαν να υπογράφετε ομολογία.
Στο 1972 έπαιρναν υπογραφές με ξύλο. Στο 2026 παίρνουν υπογραφές στο τακα-τακα, άνετα. Το ίδιο κόλπο και μάλιστα ανέμακτο, για να σε κάνουν να συμφωνείς μαζί τους. Μου λένε επίσης ότι δουλεύουν από το σπίτι. Και εγώ ενθουσιάζομαι, ωραία, λιγότερα αφεντικά από πάνω σας. Και μου εξηγούν το αφεντικό τώρα είναι μέσα στο σπίτι σου. Στο email, στο chat, στο θα το δεις λίγο. Αυτό το λίγο στο 2026, να ξέρετε, είναι ο νέος σας σατανάς. Λίγο και ξαφνικά έχεις δώσει όλη σου τη μέρα και σου λένε ευχαριστούμε για τη συνεργασία. Συνεργασία. Στο νησί συνεργασία έλεγαν αυτό που ήθελαν να σου αποσπάσουν με βία. Τώρα συνεργασία το λένε για να μην φαίνεται η εκμετάλλευση με γραβάτα. Θυμάμαι πως όταν άνοιξα τα μάτια μου μετά από άγριο ξύλο, νόμιζα πως το πρώτο που είδα ήταν φωτάκια. Πολλά, μπλε, πράσινα, κόκκινα. Σαν να ήμουν σε καζίνο. Μόνο που δεν κέρδιζα λεφτά. Κέρδιζα ανάσες. Κάποια στιγμή άκουσα ένα πλαφ. Παγωμένο νερό με κουβά στο πρόσωπο. Μετρούσε αν ζω. Δηλαδή τόσα χρόνια πάλευα να μην αφήσω άλλους να μου πούν τι είμαι και τώρα θα μου το έλεγε ένας κουβάς με παγωμένα βρωμόνερα. Δεν θα σας πω αν πονούσα. Θα σας πω πως μάθαμε να αντέχουμε τον πόνο. Δεν θα σας πω ποιοι μας βασάνιζαν. Θα σας πω πως μάθαμε να μην γίνουμε σαν κι αυτούς. Εκείνοι κάνανε τη δουλειά τους. Μόνο που κάποιες δουλειές δεν έπρεπε να υπάρχουν. Κοιτάω γύρω μου και έχω μια απορία που δεν μου φεύγει ό,τι κι αν κάνω. Ποιοι μωρέ σας κυβερνάνε σήμερα? Όχι, μην μου πείτε τα ονόματα, αυτά αλλάζουν σαν πινακίδες. Ρωτάω κάτι πιο απλό και πιο τρομακτικό. Τι άνθρωποι είναι αυτοί που αποφασίζουν πώς θα ζήσετε? Και το δεύτερο, πιο δύσκολο, γιατί τους ανέχεστε? Γιατί δέχεστε, μωρέ, να δουλεύετε 12 και 13 ώρες τη μέρα και να τους ακούτε να το βαφτίζουν ευκαιρία? Πότε έγινε η εξάντληση προσών και η ξεκούραση ενοχή? Στην εξορία μας ήθελαν κουρασμένους για να μην σκεφτόμαστε. Τώρα σας θέλουν κουρασμένους για να μην αντιδράτε. Διαφορά μορφής, όχι ουσίας. Γιατί δέχεστε την ακρίβεια σαν φυσικό φαινόμενο, σαν σεισμό ή κακοκαιρία? Έτσι είναι η αγορά, λένε. Η αγορά, ποια αγορά? Ποιος ψωνίζει και ποιος πληρώνει πάντα το λογαριασμό? Γιατί ο μισθός σας μικραίνει, ενώ τα πάντα γύρω φουσκώνουν? Γιατί ο κόπος είναι φθηνός και το κέρδος ιερό? Πότε αποφασίστηκε ότι αυτό είναι κανονικό? Και οι πόλεμοι, πάλι πόλεμοι, μωρέ. Αυτοί σας έλειψαν. Και δεν ξεσηκώνεστε να σπάσετε τα κεφάλια σε αυτούς που τους ετοιμάζουν. Θα τους αφήσετε να σας σκοτώσουν με μεγάλα λόγια για ασφάλεια, σταθερότητα και εθνική περηφάνεια, αφού στην πράξη πάντα τα ίδια θα επαναληφθούν. Τάφοι θα ανοίξουν, νεκροί θα είναι οι φτωχοί, οι πλούσιοι ζωντανοί και το κεφάλαιο χορτάτο. Και ρωτάω, ποιος ρωτήθηκε? Ποιος λαός είπε ναι, ας σκοτωθούν παιδιά για ισορροπίες? Γιατί μαθαίνουμε να ζούμε με τον πόλεμο σαν να είναι δελτίο καιρού? Και η διαφθορά, αυτή η παλιά γνώριμη, μόνο που τώρα δεν κρύβεται καν, φοράει κοστούμι, χαμογελάει, μιλάει για ανάπτυξη και μεταρρυθμίσεις, ενώ βουτάει στα σκατά μέχρι τον αγκώνα. Και εμείς τι κάνουμε? Κουνάμε το κεφάλι, λέμε όλοι οι ίδιοι είναι και συνεχίζουμε. Από πότε η παραίτηση βαφτίστηκε σοφία? Ρωτάω και κάτι ακόμα, πιο προσωπικό. Για αυτή την κατάντια θυσιαστήκαμε τόσοι άνθρωποι. Για να δουλεύει ο άνθρωπος μέχρι να σπάσει και να του ζητάνε να λέει και ευχαριστώ. Για να φοβάται το λογαριασμό που θα έρθει περισσότερο και από την αδικία. Για να μετράει τη ζωή του σε δόσεις και προθεσμίες. Για να θεωρεί πολυτέλεια το δικαίωμα να ζήσει χωρίς τρόμο. Εμείς στην εξορία δεν είχαμε πολλά. Είχαμε όμως ένα πράγμα καθαρό. Ξέραμε ποιος μας καταπιέζει. Σήμερα η καταπίεση φοράει χαμόγελο, εφαρμογή, συμβόλαιο. Δεν σου φωνάζει, σου εξηγεί λογικά, τεχνοκρατικά, ευρωενωσιακά το γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Και τότε έρχεται η πιο επικίνδυνη σκέψη. Βρε, μήπως γίνεται? Μήπως γίνεται αλλιώς και απλώς μας έπεισαν ότι δεν γίνεται να το ζητήσουμε? Μήπως η ανοχή μας είναι το μεγαλύτερο δώρο που τους κάνουμε? Δεν έχω όλες τις απαντήσεις.
Έχω όμως μια βεβαιότητα, κερδισμένη ακριβά. Τίποτα δεν αλλάζει όσο το θεωρούμε φυσιολογικό. Η φτώχεια δεν είναι φυσικός νόμος. Η εκμετάλλευση δεν είναι μοίρα. Οι πόλεμοι δεν είναι αναπόφευκτοι. Είναι επιλογές κάποιων, σε βάρος πολλών. Και αν με το χαμόγελο θυσιάστηκαν άνθρωποι για κάτι, δεν ήταν για να μάθουν οι υπόλοιποι να σκύβουν σιωπηλά. Ήταν για να μην σκύβουμε καθόλου. Το ερώτημα δεν είναι αν το θυμόμαστε, είναι αν το αντέχουμε. Αυτό θέλω να κρατήσετε σήμερα. Την ιδέα ότι το γέλιο είναι όπλο. Όχι για να χτυπήσεις άνθρωπο, για να χτυπήσεις τον τρόμο. Γιατί ο τρόμος δεν αντέχει να γελάνε μαζί του. Θέλει να τον σέβεσαι, να τον φοβάσαι, να τον κάνεις Θεό. Εγώ τον έκανα κλόουν και με έστειλαν να πεθάνω. Αλλά δεν πέθανα. Άκου τώρα. Άνοιξη του 2026. Μα είναι δυνατόν. Εσείς τώρα έχετε... Τι έχετε? Έχετε πολέμους που τους βλέπετε σε οθόνες. Έχετε κρίσεις που τις λέτε κρίσεις, λες και είναι μια μπόρα που θα περάσει. Έχετε δουλειές που σας ρουφάνε το αίμα με χαμόγελο εταιρικής κουλτούρας. Είμαστε οικογένεια, σας λένε. Παραμύθια. Εγώ είχα οικογένεια στην εξορία. Μοιραζόμασταν το φόβο και το ψωμί. Εσείς μοιράζεστε στόχους, κέρδη και προθεσμίες. Άντε ρε μαλακισμένα με τις προθεσμίες και τους στόχους σας. Τώρα που τελειώνουμε, να σας πω κάτι που δεν φαντάζεστε. Στα νησιά της εξορίας ο χρόνος δεν κυλούσε. Σε έσκιζε σιγά σιγά. Το πρωί άρχιζε με το σφύριγμα και τελείωνε χωρίς να τελειώνει, γιατί η νύχτα ήταν απλώς η άλλη βάρδια της ίδιας τιμωρίας. Τα βασανιστήρια δεν είχαν πάντα το θεαματικό πρόσωπο που φαντάζονταν όσοι τα βλέπουν από μακριά. Είχαν τη μεθοδικότητα της ταπείνωσης, ορθοστασία με τις ώρες. Να σε κρατάνε όρθια μέχρι να μην θυμάσαι το όνομά σου. Φωνές μέσα στα αυτή, επίτηδες. Συγγνώμη. Για να σου σπάσουν το ρυθμό της σκέψης. Στέρηση ύπνου. Να σε τεινάζουν κάθε λίγο, να σε κάνουν να παρακαλάς για ένα λεπτό σκοτάδι. Ανακρίσεις που ήταν θέατρο εξουσίας. Με την ίδια ερώτηση ξανά και ξανά, όχι για να σε πάρουν απάντηση, αλλά για να σε κάνουν να πιστέψεις πως η σιωπή σου δεν έχει νόημα. Και ύστερα οι μικρές διεστραμμένες εφευρέσεις τους να σε αφήνουν στον ήλιο, δίχως νερό. Να σου κρατάνε το φαγητό μπροστά στο στόμα και να το παίρνουν πίσω. Να σε βάζουν να σκουπίζεις στο πάτωμα που βρέχαν επίτηδες για να μην στεγνώσει ποτέ. Η βία ήταν στο σώμα, ναι, μα κυρίως ήταν μήνυμα. Εδώ είμαστε εμείς και εσύ δεν είσαι τίποτα. Κι όμως εκεί που ήθελα να σε κάνουν τίποτα, οι σύντροφοι σε ξανασυναρμολογούσαν, σε ξανάφτιαχναν άνθρωπο με λόγια και χειρονομίες που χωρούσαν σε μία παλάμη. Μια γυναίκα μου έσφυγε το χέρι στη σειρά, μόνο μια στιγμή. Αρκετή για να θυμηθώ πως δεν είμαι μόνη. Ένας άλλος μου έδινε κρυφά μίση μπουκιά ψωμί, όχι από περίσσευμα, από πείσμα. Τη νύχτα, όταν με γύριζαν μισολιπόθυμοι, κάθονταν δίπλα μου 2-3 και έκαναν βάρδιες σιωπής. Ένας να κοιτάει αν έρχεται σκοπός, ένας να μου τρίβει την πλάτη για να πάρω ανάσα, μία να μου ψιθυρίζει ένα τραγούδι χαμηλά, όχι για παρηγοριά μόνο, αλλά για να κρατήσουν ρυθμό, να μην περάσει ο τρόμος στο αίμα. Μου έπλαιναν το πρόσωπο με λίγο νερό που έκρυβα σαν χρυσάφι. Έφτιαχναν αυτοσχέδιο μαξιλάρι με διπλωμένο πανί. Μου μάζευαν τα μαλλιά για να μην κολλάνε στον υδρότα. Και όταν με έπιανε το ρίγος, μου έδιναν τη δική τους σακέτα και ας πάγωναν εκείνοι. Ποτέ κανείς μας δεν εκλιπάρισε τους βασανιστές. Αυτή ήταν η αντίστασή μας, αφού η οικεσία ήταν το καύσιμό τους. Δεν τους δώσαμε αυτή τη χαρά. Τους κοιτούσαμε όταν μπορούσαμε στα μάτια, όχι με μίσος που σε τρώει από μέσα, αλλά με περιφρόνηση για το ρόλο που διάλεξαν. Κρατούσαμε τη γλώσσα μας καθαρή, να μην ξεστομίσουμε τα ονόματα των άλλων, να μην γίνουμε γρανάζι. Και ανάμεσά μας υπήρχε πάντα ένας άγραφος κώδικας. Δεν απαντάμε για να σωθούμε μόνοι. Και όταν κάποιος λύγιζε, δεν τον στείναμε στον τοίχο της ντροπής. Τον μαζεύαμε, τον ξαναπέρναμε κοντά μας. Γιατί ξέραμε ότι ο εχθρός μας θέλει έναν. Και έτσι μέσα στο άνυδρο νησί, με το σώμα να πονά και τη φωνή να κόβεται,
Φτιάχναμε κάτι πιο δυνατό από την ανάκριση. Μια μικρή καθημερινή νίκη αξιοπρέπειας που τους χάλαγε το σχέδιο. Και κάτι άλλο χάλαγε σχέδια. Αποσταθεροποιούσε την κανονικότητα της φρίκης. Ο έρωτας. Τον έζησα τον έρωτα παρά την εξορία. Τον έζησα μέσα της, σαν φωτιά που ανάβει σε μέρος όπου απαγορεύεται ακόμα και το σπίρτο. Δεν είχε ραντεβού, δεν είχε υποσχέσεις, δεν είχε αύριο. Είχε μόνο βλέμμα. Ένα βλέμμα που κρατούσε λίγο παραπάνω από όσο επέτρεπαν οι σκοποί κι όμως έλεγε περισσότερα από όσα θα άντεχε μια ζωή ολόκληρη. Τον λέγανε Πέτρο. Το όνομά του το λέω ακόμα χαμηλά, όχι από φόβο, από σεβασμό. Ήταν από εκείνους τους άντρες που δεν κάνουν θόρυβο, αλλά όταν μιλάνε νιώθεις ότι κάτι μπαίνει στη θέση του. Είχε όμορφα μάτια και φωνή ήρεμη, λες και ήξερε ότι ο πανικός είναι πολυτέλεια των ελεύθερων. Στην εξορία δεν αγαπιέσαι με λόγια. Αγαπιέσαι με επιμονή. Με το να μοιράζεσαι το νερό σου. Με το να στέκεσαι μπροστά για να φας εσύ το σπρόξιμο. Με το να θυμάσαι το όνομα του άλλου όταν θέλουν να του το σβήσουν. Δεν αγγιχτήκαμε σχεδόν ποτέ. Κι όμως τον ένιωθα πιο κοντά μου από όλους τους άντρες που με είχαν αγκαλιάσει έξω από εκεί. Τη νύχτα, όταν έπεφτη σιωπή σαν βρεγμένη κουβέρτα, μου ψιθύριζε ιστορίες. Όχι για το μέλλον, κανείς άλλωστε δεν το τολμούσε αυτό. Για μικρά άχρηστα πράγματα. Ένα καφενείο στη γειτονιά του, μια θάλασσα που μύριζε ιόδιο, μια γυναίκα που γέλαγε δυνατά. Μου μιλούσε για να με κρατήσει άνθρωπο. Κι εγώ τον κοίταζα για να θυμάμαι ότι δεν είμαι μόνη. Τον σκότωσαν ένα πρωί που ο ήλιος έκαιγε. Αυτό με τρέλανε περισσότερο απ' όλα. Δεν υπήρχε δραματική μουσική ούτε σκοτάδι. Υπήρχε φως. Τον έσυραν μπροστά μας για παράδειγμα. Τον χτύπαγαν με ακρίβεια, σαν να ήξεραν πού πονάει περισσότερο, χωρίς να τελειώνει γρήγορα. Και εκείνος δεν φώναξε, μόνο με κοίταξε, σαν να μου έλεγε «μην λυγίσεις». Έπεσε κάτω χωρίς ήχο, σαν να του έκοψαν το νήμα και εγώ ούρλιαξα μέσα μου, γιατί έξω δεν επιτρεπόταν. Αν έκλαιγες, τους δικαίωνες. Αν φώναζες, τους διασκέδαζες. Έπρεπε να σταθώ όρθια πάνω στο πτώμα του έρωτά μου και να μην τους δώσω τίποτα. Από τότε κουβαλάω τον Πέτρο μέσα μου. Όχι σαν τραύμα μόνο, σαν μέτρο. Ό,τι έζησα μετά το ζήγησα με εκείνον και ό,τι δεν είχε την καθαρότητά του το άφησα να φύγει. Του χρωστάω τη ζωή μου, γιατί μου έμαθε ότι ακόμα και στο πιο απάνθρωπο μέρος μπορείς να αγαπήσεις, χωρίς να ζητήσεις άδεια. Και αυτό, όσο κι αν προσπάθησαν, δεν κατάφεραν να το σκοτώσουν στα αλήθεια. Με ρωτάνε συχνά πώς ήταν ο κόσμος όταν έφυγα από την εξορία. Μαύρος, αλλά με κάτι σπίθες να. Είχαμε φόβο, αλλά είχαμε και παρέα. Είχαμε λογοκρισία, αλλά είχαμε και κρυφά τραγούδια. Είχαμε εξορία, αλλά είχαμε και αλληλεγγύη. Τώρα εσείς έχετε ελευθερία, αλλά μοιάζετε συχνά σαν να είστε σε μοναχική εξορία, ο καθένας στο δωμάτιό του, στον υπολογιστή του. Τι να την κάνεις την ελευθερία, αν δεν τη μοιράζεσαι? Τι να την κάνεις τη φωνή, αν μιλάς μόνος σου σε μια οθόνη? Τι να την κάνεις τη δικαιοσύνη, αν είναι όροι και προϋποθέσεις με μικρά γράμματα? Κι όμως σας βλέπω να παλεύετε. Σας βλέπω να βγαίνετε στους δρόμους όταν βγαίνετε. Σας βλέπω να φωνάζετε όταν δεν σας πνίγει ο κινησμός. Σας βλέπω να αγαπάτε όταν δεν σας λυγίζει η κούραση. Και τότε λέω, έλα ρε, δεν τελείωσε. Το έργο δεν τελείωσε. Από την άλλη κοιτάω γύρω μου το 2026 και επιστρέφει ξανά η ίδια μαχαιριά. Για αυτά μάτωσαν τόσοι άνθρωποι, για εκατοντάδες νεκρούς εργάτες πέρσι, για το απλησίαστο σούπερ μάρκετ, για αγρότες χωρίς γη και ζώα, για τους πολέμους των άλλων ή για το νόμιμο δουλεμπόριο των μεταναστών. Τότε ξέραμε ποιος μας καταπιέζει. Τώρα η καταπίεση φοράει χαμόγελο, εφαρμογή και σύμβαση. Εγώ είμαι από εκείνες τις γυναίκες που τις έλεγαν επικίνδυνες, επειδή διάβαζαν, μιλούσαν, αγαπούσαν. Με εξόρισαν για να σωπάσω, να συμμορφωθώ. Και τώρα εσείς με φέρατε πίσω για να μιλήσω. Λοιπόν, μιλάω. Θα μιλάω
μέχρι να κουραστεί ο χρόνος να με αγνοεί. Θα φωνάζω πως η ελευθερία δεν είναι δεδομένη, είναι δουλειά. Κάθε μέρα. Γι' αυτό σας λέω, μην κάνετε τη μνήμη περιεχόμενο, γιατί το ακούω συνέχεια. Όλα είναι περιεχόμενο. Πόνος, περιεχόμενο. Έρωτας, περιεχόμενο. Θάνατος, περιεχόμενο. Μην το κάνετε, βρε, αυτό στον εαυτό σας. Μην κάνετε τον πόνο σας παράσταση για να πάρετε χειροκρότημα. Κάντε τον πόνο σας σπόρο, να φυτρώσει κάτι. Πάντως, ένα σας λέω. Αν τότε είχαμε αυτά τα κινητά σας, θα είχαμε βγάλει τη Χούντα σε live μετάδοση και θα μάθαιναν από την πρώτη στιγμή σε όλο τον κόσμο τι συνέβαινε. Για σκεφτείτε. Καλησπέρα σας από την ταράτσα της Μπουμπουλίνας. Παρακολουθούμε τώρα σε απευθεία σύνδεση την εξέλιξη της ανάκρισής μου με τους κυρίους Μάλιο και Μπάμπαλη. Αν σας αρέσει, πατήστε like και καρδουλώστε για να πάρω κουράγιο. Θα χαρώ να κάνετε subscribe και share. Έτσι δεν τα λέτε? Θα είχαν τρελαθεί. Ωραία ιδέα. Ναι, αλλά μετά σίγουρα θα έκοβαν το ίντερνετ. Γιατί πάντα βρίσκουν τρόπο. Γι' αυτό σας λέω ρε εσείς, μη βασίζεστε σε εργαλεία. Βασιστείτε στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι είναι το μόνο δίκτυο που δεν κόβεται εύκολα. Και τώρα θα προσπαθήσω να σηκωθώ. Δύσκολο. Πώς σηκώνεται κανείς μετά από τόση ζωή? Ξέρετε πόσο είμαι? Και 20 και 90. Όχι, μην κάνετε σούμα. Δεν έφτασα 110. Κυρίως είμαι 20. Άλλο αν σηκώνομαι δύσκολα, όπως σηκώνεται από το πάτωμα κάποιος μετά από μπουνιές. Νιώθω ώρες-ώρες πως είμαι σαν μετανάστρια στο χρόνο. Δεν ξέρω τον κώδικα όλων αυτών που ζουν γύρω μου. Δεν καταλαβαίνω τα αστεία τους. Δεν ξέρω καν πώς να βρίζω σωστά. Γιατί όπως και να το κάνουμε, και το βρεσίδι έχει την τέχνη του. Το σωστό πινελίκι απαιτεί καλό συντακτικό και ακρίβεια. Αλλιώς είναι σαν να ρίχνεις πέτρα στο σκοτάδι και να πετυχαίνεις λάθος τοίχο. Άντε πάλι λοιπόν να μάθω τα πάντα από την αρχή. Θα μάθω τη νέα τους γλώσσα για να μπορώ να τους βρίζω σωστά όταν χρειάζεται. Θα μάθω και τα τραγούδια τους και τα νέα συνθήματα. Μην κατέβω σε καμιά διαδήλωση και φωνάζω αλλαντάλλον τίποτα συνθήματα για το 114, τον Παπάγο και τον Βασιλιά. Πρέπει να μάθω τα σωστά. Λοιπόν, 2026 μ' ακούς? Εδώ είμαι. Να με πάλι. Πιάσε με αν μπορείς. Σας κουράσαμε λίγο, ήταν κάπως μεγάλο, αλλά ήταν πολυλογού η υπότα, δεν φταίω εγώ. Μιλούσε πάρα πολύ ακατάπαυστα. Θέλω να σας πω ότι στις επόμενες παρουσιάσεις θα πρωταγωνιστήσουν άλλοι μονόλογοι. Δηλαδή, στην επόμενη παρουσίαση που θα είναι μάλλον στο Χαϊδάρι, θα πρωταγωνιστήσει η Μάγδα Φίσα. Και επειδή σας κουράσαμε τώρα λίγο, έχω παρακαλέσει αυτά τα υπέροχα κορίτσια. Μαζί μας είναι βέβαια, και θέλω ένα πολύ θερμό χειροκρότημα, η Μαρίνα Τσοκάνη, μια σπουδαία μουσικός και ερμηνεύτρια, με εξαιρετικές συνεργασίες με τραγουδιστές, με ορχήστρες, με συνθέτες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Θα ξεκινήσουμε με ένα τραγούδι που θα ερμηνεύσει εκείνη, αμέσως μετά η Μαριάννα, μετά το κορίτσι μου εδώ, η Μερόπη, και μετά αν τώρα θελήσει η Κατιάνα και δεν την ενοχλεί τόσο πολύ ο λαιμός που την ενοχλεί, ξέρω, και θελήσει να μας πει την κουπαστή, εμείς... Κουπαστή δεν μπορώ να την πω, θέλει χοροδία. Εμείς θα την κάνουμε. Εμείς τι είμαστε εδώ. Λοιπόν, μπορεί η Μαρίνα να ανέβει επάνω αν θέλει, και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κλέψω χρώμα της φωτιάς και λευκό πανί, κι οι δυο μαζί να ζωγραφίσουμε ξανά τη ζωή.
κραυγή. Αν όλα αυτά κι ό,τι κι αν έχω φανταστεί δεν θα έρθει, θα είναι χαμός, θα σκοτεινιάσει όλο το φως, θα σβήσει. Ίσως γιατί για μένα ο κόσμος είσαι εσύ, μόνο εσύ. Αν μ' αγαπάς, δεν θα έχει γκρίζο πουθενά να κοιτάς. Θα με κρατάς και σε λιμάνια γιορτινά θα με πας. Αν μ' αγαπάς θα κλέψω χρώμα της φωτιάς, μόνο αν μ' αγαπάς. Αν μ' αγαπάς δεν θα έχει σύνορα για μας, μόνο αν μ' αγαπάς. Διαβάζοντας στο σπίτι αυτό που διαβάσαμε εδώ, κόλλησε στο μυαλό μου ένα τραγούδι ξανά και ξανά. Και έρχομαι εδώ και μιλάει ο κύριος Κουτσούμπας και μου δίνει την τέλεια πάσα. Θέλω λοιπόν να σας το πω, δεν το έχουμε ετοιμάσει αυτό με τη Μαρίνα, θα σας το πω έτσι, χωρίς μουσική. Είμαι σίγουρη ότι το αγαπάτε περισσότεροι σε αυτή την αίθουσα. Θάνος Μικρούτσικος και Ναζίμ Χικμέτ. Και να, τι θέλω τώρα να σας πω, μες στις Ινδίες, μέσα στην πόλη της Καλκούτας, φράξαν το δρόμο σε έναν άνθρωπο, αλυσοδέσαν έναν άνθρωπο εκεί που ευάδιζε. Να το λοιπόν γιατί δεν καταδέχουμε, να υψώσω το κεφάλι στα στροφότιστα διαστήματα. Θα πείτε, τα άστρα είναι μακριά κι η γη μας τόσο δα μικρή. Το λοιπόν, ό,τι και να είναι τα άστρα, εγώ τη γλώσσα μου τους βγάζω. Για μένα το λοιπόν το πιο εκπληκτικό, πιο επιβλητικό, πιο μυστηριακό και πιο μεγάλο, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Έβρασε το κύμα του γαρμπή. Είμαστε σκυφτοί κι οι δυο στο χάρτη. Γύρισες και μου πες πως το Μάρτι σ' άλλους παραλλήλους θα έχεις μπει. Κουλικό στο στήθος σου τατού, που όσο κι αν το κες δεν λέει να σβήσει. Είπαν πως την είχες αγάπη
τάφο φαλακρό κι ο σταυρός του νότου με τα στράλια κόμπολόι κρατάς από κοράλια κι άκοπο μασάς καφέ πικρό το αλφα του κεντάβρου μια νυχτιά με το παλινόριο πυρακά του μου πες με φωνή έτοιμο θανάτου να φοβάσαι τα άστρα του νοτιά. Άλλοτε απ' τον ίδιο ουρανό έκλεβες 3 μήνες στην Αράβα με του καπετάνιου τη μηγάδα μάθημα πορείας νυχτερινό σ' ένα μαγαζί του νοσηπή πήρες το μαχαίρι 2 σελήνια μέρα μεσημέρι απαστηλίνια ξάστραψε σαφάρου αναλαμπή κάτω στις ακτές της Αφρικής. Πάνε χρόνια τώρα που κοιμάσαι τα φανάρια πια δεν τα θυμάσαι και το ωραίο γλυκό της Κυριακής. Την ώρα που γεννιόμουνα σχολάγανε οι μοίρες μονάχη μου καθόμουνα κι απ' τη ζωή κρατιόμουνα κρατιόμουνα σε ένα καφάσι πύρες μονάχη μου καθόμουνα κι απ' τη ζωή κρατιόμουνα κι ονειρευόμουνα σε ένα καφάσι πύρες. Τα λόγια σου τα ψεύτικα, φαρμάκι και αγωνία μονάχη μου παντρεύτηκα, σε βρήκα, σε ερωτεύτηκα παιδεύτηκα σε αυτή την κοινωνία μονάχη μου παντρεύτηκα, σε βρήκα, σε εμπιστεύτηκα και ρεζιλεύτηκα στην παλιό κοινωνία. Φωτιά κι Ανάσταση καρδιά πονάς και σπάστα εσύ τα χρόνια που φτάσα να ζω. Φωτιά και δύναμη καρδιά τρελή κι αδύναμη στον κόσμο που ήρθαμε χορτάσαμε γκρεμό.
και τα δώρα. Μια νύχτα μόνο κράτησα κι απάνω της ξεστράτησα. Ξεστράτησα και μου λέγαν προχώρα. Μια νύχτα μόνο κράτησα κι απάνω της γονάτισα και παραστράτησα στην πρώτη κάτι φορά. Φωτιά κι Ανάσταση καρδιά, πονάς και σπάστα εσύ τα χρόνια που φτάσα να ζω. Φωτιά και δύναμη καρδιά, τρελή κι αδύναμη στον κόσμο που ήρθαμε, χορτάσαμε γκρεμό. Φωτιά κι Ανάσταση καρδιά, πονάς και σπάστα εσύ στα χρόνια που φτάσα να ζω. Φωτιά και δύναμη καρδιά, τρελή κι αδύναμη στον κόσμο που ήρθαμε, χορτάσαμε γκρεμό. Δεν θέλω πλούτη να μου δώσεις και παλάτια. Δεν θέλω λούσα όπως άλλες που γυρνάς. Λυπήσου μόνο της καρδιάς μου τα κομμάτια και πες μου λίγο τη φτώχη πως μ' αγαπάς. Λυπήσου μόνο της καρδιάς μου τα κομμάτια και πες μου λίγο τη φτώχη πως μ' αγαπάς. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Αυτά τα λίγα ψυχούλα κι αν μου τα τάξεις, σου τα πληρώνω με οποιαδήποτε τιμή και θα τα πάρω κι αν ακόμα τα πετάξεις. Όπως πετάνε σε ένα σκύλο το ψωμί και θα τα πάρω κι αν ακόμα τα πετάξεις. Όπως πετάνε σε ένα σκύλο το ψωμί. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Γλυκά κουμπίστε στην κουπαστή, το σώμα αφήστε φτερό στον άνεμο να ζαλιστεί.
Είναι μια νύχτα, μια τρελή βραδιά, που λαμπούν τα άστρα, λαμπική καρδιά, και κάπου απέναντι είναι το νησί που έχει οράλια κι άμμουδια χρυσή, και αυτό τα γέρι πώς γλιστράει σαν χέρι, πώς και φέρνει σήμερα μια τέτοια χήμερα ξανά στο φως. Χίλια ευχαριστώ σε εσάς, χίλια ευχαριστώ στις αγαπημένες μου εδώ, στο Σωτήρη, στην Κανέλα, στο Γραμματέα, στη Μάγδα, στον Νίκο, στον άλλο Νίκο, στον άλλο Νίκο, στην Ελένη, σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ.